Καλή εβδομάδα, φίλες και φίλοι. Με υγεία όλοι, με προσοχή. Βλέπετε και εμένα, φοράω τη μάσκα, τη φοράω εδώ και καιρό. Και θα συνεχίσω να τη φοράω, όπως μου έχουν συστήσει και οι γιατροί, μέχρι να ξεμπερδεύουμε με αυτή την ιστορία. Να έρθουν και τα εμβόλια για να μπορέσουμε κι εμείς με τη σειρά μας, ο καθένας με τη σειρά του, όποτε έρθει ο καιρός, να κάνουμε το εμβόλιο. Πάω να καλησπερίσω τον κύριο Γιώργο Φίλη, διδάκτορα γεωπολιτικής, καθηγητή γεωστρατηγικής στη Σχολή Εθνικής Αμήνης. Τον βλέπουμε. Καλησπέρα σας, κύριε Φίλη. Καλησπέρα, κύριε Λιάτσο. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά σας εύχομαι. Επίσης. Λοιπόν, σήμερα είχαμε από τον κύριο Τσαβούσογλου πρόσκληση για διερευνητικές εντός Ιανουαρίου. Το πρώτο πράγμα που θέλω να σας ρωτήσω είναι πολύ απλό, αλλά έτσι με το δικό σας τρόπο που τα λέτε και ωραία. Μπορείτε να μας εξηγήσετε με πολύ απλό τρόπο τι είναι οι διερευνητικές? Διερευνητικές είναι, υποτίθεται ότι θα κάτσουμε να συζητήσουμε για το τι θα συζητήσουμε. Γι' αυτό λέγονται και διερευνητικές. Άρα λοιπόν είναι οι μη επίσημες συζητήσεις, στις οποίες προφανώς δεν υπάρχει δεσμευτικότητα, όπως καταλαβαίνετε. Ναι. Αλλά όταν συζητάς 60 γύρους διερευνητικών, επί της ουσίας κάνεις διαπραγματεύσεις. Απλά το λένε, βολεύει και τις δύο πλευρές να λέγεται διερευνητικές, έτσι ώστε να μην είναι δεσμευμένοι για το αποτέλεσμα και για το τι συζητάνε μεταξύ μας, έτσι. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι με λίγα λόγια οι διερευνητικές. Μπορείτε να μας θυμίσετε, επειδή γίνεται μια προσπάθεια να γίνει κάποια πρόοδος στις διερευνητικές, εδώ και αρκετά χρόνια. Διεκόπησαν με ευθύνη της Τουρκίας το Μάρτιο του 2016. Μπορείτε να μας πείτε, κύριε Φίλη, γιατί διακόπησαν τότε οι διερευνητικές? Κοιτάξτε να δείτε, εκείνη την εποχή ήταν δύσκολη η πολιτική συγκυρία εν πωλής στην Τουρκία. Υπενθυμίζω ότι ήμασταν λίγους μήνες πριν το πραξικόπημα το οποίο έλαβε χώρα, ή εν πάση περιπτώσει το πραξικόπημα Οπερέτα εκείνης της εποχής. Υπήρχαν εσωτερικές ισορροπίες του κυρίου Ερντογάν, ο οποίος δεν μπορούσε να προχωρήσει συζητήσεις, και θα πρέπει να ξέρουμε και ένα πολύ βασικό πράγμα. Οι διερευνητικές είναι η προσπάθεια των Τούρκων να φέρουν την Ελλάδα στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και σιγά σιγά να τις διολυστήσουν αυτές τις συζητήσεις σε μια κατάσταση όπου θα συζητήσουμε επί της ουσίας ζητήματα εθνικής κυριαρχίας της χώρας μας με τελικό σκοπό την αλλαγή της συνθήκης Λοζάνης. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο δεν το γνωρίζαμε. Είχαν κατά καιρούς στις διερευνητικές αυτές συζητήσεις τεθεί θέματα, μάλλον η Τουρκία είχε προσπαθήσει να θέσει θέματα πέραν των θαλασσίων ζωνών. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, εν πάση περιπτώσει δεν ευωδόθησαν οι προσπάθειες αυτές. Ναι. Τώρα λοιπόν, τώρα κατά τη γνώμη σας, ο κύριος Τσαβούσογλου, ο Ερντογάν δηλαδή, γιατί τώρα μας καλεί σε διερευνητικές? Συμβαίνει κάτι, έχει αλλάξει κάτι, αρχίζουν και γίνονται πιο ειλικρινείς και με καλή διάθεση οι Τούρκοι, τι συμβαίνει? Και εγώ θα γίνω Πάπα στη Ρώμη, μια και φοράω άσπρα σήμερα. Θα γίνετε Πάπα στη Ρώμη, μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Πρώτον και κύριον, για να γίνονταν σοβαρή συζήτηση, θα έπρεπε να είχαν στείλει ένα επίσημη επιστολή στο Υπουργείο Εξωτερικών. Δεν υπάρχει, αυτό μέχρι στιγμής δεν υπάρχει. Γιατί προφανώς, γιατί το πρωί το ΙΠΕΚ ανακοίνωσε ότι δεν έχει λάβει κάποια επίσημη ανακοίνωση, δηλαδή έγινε πρόσκληση δια τηλεοράσεως, να το πούμε με πολύ απλά λόγια. Γιατί έγινε αυτό? Γιατί δεν ήθελαν οι Τούρκοι να στείλουν πρόσκληση, να δείξουν ότι υπάρχει συνέχεια των διερευνητικών, γιατί αν υπάρχει συνέχεια των διερευνητικών εκεί που σταματήσανε, όπως λέει η ελληνική πλευρά, πάει να πει ότι αυτό συζητάμε και δεν έχει τίποτα άλλο η ατζέντα. Όταν όμως το λες και βγαίνεις εκτός πλαισίου η πρόσκληση, είναι ελάτε να τα πούμε, και μετά προσθέτεις ότι θα συζητήσουμε τα πάντα, το πρωί το ΙΠΕΞ να λέει ότι δεν έχει λάβει καμία επίσημη πρόσκληση και το απόγευμα να λέμε ότι πάμε για συζήτηση, νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο ότι η Τουρκία δεν έχει κανέναν σκοπό να συζητήσει ζήτημα αποκλειστικής οικονομικής ζώνης ή υφαλοκρηπίδος. Απλά αυτό θα είναι το ορεκτικό για την Τουρκία. Το κύριο πιάτο έχει να κάνει επί της ουσίας με όλα τα άλλα, τα οποία
βρήκε τον εύσχυμο πρώτο τρόπο η Τουρκία και εμείς είχαμε την ευγένεια να αποδεχτούμε αυτόν τον εύσχυμο τρόπο, να ξεκινήσουμε διαπραγματεύσεις με τις οποίες η Τουρκία να θεωρεί ότι θα είναι εκτός πλαισίου και εμείς να λέμε ότι θα είναι εντός πλαισίου. Οπότε λοιπόν θα πάμε πολύ ωραία την 25η Ιανουαρίου, θα αρχίσουμε αυτού του τύπου τις συζητήσεις για να σας προλάβω το επόμενο ερώτημά σας και επειδή ακριβώς εμείς για άλλη μια φορά φεύγουμε εκτός πλαισίου. Ο κύριος Πρωθυπουργός πολύ σωστά είπε ότι θα συζητήσουμε μόνο αυτό. Ο Τούρκος δεν θα το εκλάβει έτσι όμως, γιατί δεν έγινε όπως έπρεπε να γίνει η πρόσκληση και δεν έγινε όπως έπρεπε να γίνει η πρόσκληση ακριβώς για να μπορεί ο Τούρκος μετά να θέσει τις δικές του διεκδικήσεις. Όταν λοιπόν η ελληνική πλευρά δεν θα αποδεχθεί κάτι που θεωρώ ότι δεν θα αποδεχθεί, γιατί αυτά που ζητάνε οι Τούρκοι επί της ουσίας μόνο εάν ιτηθούμε σε πόλεμο θα πρέπει να τα δώσουμε. Μάλιστα. Τότε θα εκτραχυνθεί ακόμα περισσότερο η κατάσταση, γιατί τότε οι Τούρκοι θα καταλάβουν ότι θα πρέπει να κάνουν το επεισόδιο για να μας εκφοβήσουν όπως πιστεύουμε, για να πάμε να συζητήσουμε. Διότι εδώ καταλαβαίνετε, έτσι, το παραμυθάκι, η όλη ιστορία είναι και τι θα κάνουμε, πόλεμο. Αυτό είναι όταν θες να υπεκφύγεις από οτιδήποτε, ναι. Πας και λες αυτή την καραμέλα, η οποία είναι επίπλαστη, στις διεθνείς σχέσεις δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο στα μυαλά αυτών οι οποίοι δεν θέλουν να υπερασπιστούν τα συμφέροντα της πατρίδας τους και αυτά για τα οποία ο ελληνικός λαός ή οποιοδήποτε λαός τους βάζει να υπερασπιστούν. Το τι θέλετε να κάνουμε πόλεμο θα ισχύσει μόνο εάν δείχνουμε αυτή την θέληση του κατευνασμού απέναντι στην αντίπαλη πλευρά. Κύριε Φίλη, για πείτε μας, η δική σας γνώμη ποια είναι? Υπάρχει Έλληνας πολιτικός σήμερα που θα δεχθεί να κουβεντιάσει με τους Τούρκους επίσημα πάνω στο τραπέζι θέματα εκτός της ΑΟΣ και της Υφαλοκρηπίδας? Υπάρχει Έλληνας πολιτικός επισήμως που θα μπορούσε? Όχι. Ορίστε. Θα το πω όσο πιο απλά μπορώ. Ναι, ναι, πείτε, επισήμως το πιο απλά, θεωρώ, όσο πιο απλά μπορείτε. Ναι. Επισήμως θεωρώ ότι δεν υπάρχει κανένας που θα έκανε μια τέτοια δουλειά. Μάλιστα. Και δεύτερον, και κυριότερον, σε ποια βουλή θα το έφερνε? Δεν είναι μνημόνιο, γιατί και στα μνημόνια ήταν η συζήτηση. Εντάξει, δεν περνάνε αυτά και τελικά περνάγανε. Θέλει κύρωση, λέτε, από τη Βουλή. Τι λέμε τώρα, να αποφασίσουμε αλλαγή του στάτους του Αιγαίου και δεν θα περάσει από την Ελληνική Βουλή? Είναι δυνατόν? Αυτό που λένε ορισμένοι. Ποιος θα το φέρει στην Ελληνική Βουλή? Αυτό που λένε ορισμένοι ότι υπάρχει ένα υπόστρωμα συζήτησης ανάμεσα στις δύο πλευρές, κρυφό, απόρριτο. Για συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο, ενευθέτω χρόνο κτλ. Το ασπάζεστε αυτό? Μπορεί να υπάρχει τέτοια κουβέντα που εμείς δεν την ξέρουμε? Κοιτάξτε να δείτε. Θεωρώ ότι επισήμως ή ανεπισήμως, και δεν είμαι μέλος της κυβέρνησης, καμίας κυβέρνησης, και δεν έχω πρόσβαση απόρριτα. Όχι, αλλά είστε γνώστης της κατάστασης πολύ καλά. Δεν έχω πρόσβαση απόρριτα. Ναι. Με τιμάτε. Απλά σας λέω, δεν έχω πρόσβαση σε απόρριτα το τι συζητάνε, γιατί και ξέρετε, τις διερευνητικές δεν βγαίνουν. Έτσι οι συζητήσεις. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι δεν μπορεί κάποιος να συζητάει τέτοια πράγματα ως σαν να είναι τσιφλίκι του η Ελλάδα. Έτσι, δεν είμαστε στο Μεσαίωνα που παντρευόταν ένας λόρδος και ένας βαρόνος μία βαρονέσα της διπλανής περιοχής και του έδινε και 5.000 στρέμματα πρίκα. Έτσι, δεν είμαστε ακόμα σε αυτή την εποχή ξανά. Λοιπόν, άρα να σας το ρωτήσω αλλιώς, μου επιτρέπετε να σας το ρωτήσω αλλιώς. Η μέχρι τώρα συμπεριφορά των πρωθυπουργών, των ελληνικών κυβερνήσεων. Ναι. Του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, της συγκυβέρνησης ΠΑΣΟΚ Νέας Δημοκρατίας κτλ. Τι αίσθηση σας αφήνει? Σας αφήνει μια αίσθηση ότι πράγματι οι ελληνικές κυβερνήσεις θα πολεμήσουν, με εντός εισαγωγικών η λέξη, θα πολεμήσουν για το δίκαιο, το εθνικό μας δίκαιο, και ότι συζητάνε μόνο ΑΟΣ και Υφαλοκρηπίδα, ή το μυαλό σας πάει και κάπου αλλού? Κοιτάξτε, ξαναλέω λοιπόν, δεν θεωρώ ότι πρώτον και κύριο υπάρχει Έλληνας πολιτικός προδότης. Δεν υπάρχει αυτό. Μάλιστα. Αυτό που υπάρχει σίγουρα είναι ότι η κουλτούρα που έχει δημιουργηθεί στην Ελλάδα τα τελευταία 50 χρόνια είναι αποφυγής πολεμικής αναμέτρησης με της Τουρκίας είτε θερμού επεισοδίου, πάση θυσία. Αυτό το οποίο το κάναμε γαργάρα προχθές, ήταν τυχερή η ελληνική κυβέρνηση, γιατί γινόντουσαν αυτά που γίνονταν στο Καπιτόλιο. Εννοείται για Οπότε, τα Ήμια. Ξεφύγαμε. Το νέο επεισόδιο στα Ήμια. Ναι, το νέο επεισόδιο στα Ήμια. Λοιπόν, αυτό είναι ενδεικτικό. Αυτό το δείγμα που έχει ο Τούρκος είναι ότι εμείς
Δηλαδή, θα σας το θέσω διαφορετικά. Υπήρξε υπουργός Άμυνας στο παρελθόν, ο οποίος έλεγε ότι όποιος θα ανέβει πάνω σε νησί θα φύγει με φέρετρο. Έτσι. Και λέγαμε μπράβο το παλικάρι. Πολύ ωραία. Ξέρετε πώς το διαβάζουν οι Τούρκοι αυτό. Άρα μπορώ να κάνω ό,τι θέλω μέχρι την παραλία και ό,τι γουστάρω θα κάνω στον αέρα. Καταλάβατε. Ναι, ναι, ναι. Το πρόβλημά μας είναι ότι οι Τούρκοι πιστεύουν ότι η κανονική μας κόκκινη γραμμή είναι να μην πατήσει πόδι Τούρκου σε ελληνική γη, έδαφος. Γιατί αυτό δεν, ναι. Γιατί αυτό δεν μπορούμε να το δικαιολογήσουμε, καταλάβατε. Ναι. Θεωρούν ότι όλα μπορούν να τα δικαιολογηθούν με κάποιο τρόπο. Δηλαδή, το πήρε ο αέρας, φύσηξε ούριος άνεμος, του χάλασε η μηχανή, έλα μωρέ τα 6 μίλια είναι θάλασσα. Ο αέρας πήγε μαζί με τα σμήνη των πουλιών. Ναι, ναι. Λοιπόν, επειδή θεωρούν ότι είμαστε σαν την Αγγλία της δεκαετίας του 30, διότι αυτό θεωρούν οι άνθρωποι αυτοί. Δηλαδή, για να καταλάβετε, όταν ο Νέβιλ Τσάμπερλεν έκανε την... Χρησιμοποιώ μαζί σας, επειδή μου δίνετε και το χρόνο και σας ευχαριστώ, πολύ την Αγγλία της δεκαετίας του 30, αλλά είναι χαρακτηριστικό η ομοιότητα με την ελληνική περίπτωση. Ναι, ναι. Ο Νέβιλ Τσάμπερλεν, λοιπόν, όταν αφού έγινε ό,τι έγινε και φτάσαν στο απροχώρητο και είπε «ΟΚ, από εδώ και πέρα εγγυώ με την ανεξαρτησία της Πολωνίας», είπανε «Μπράβο, η Αγγλία επιτέλους τα κατάφερε». Ξέρετε τι άρχισε να λέει μετά στη Βουλή? Εγγυώμαι την ανεξαρτησία, όχι την εδαφική ακαιρεότητα της Πολωνίας. Δηλαδή εγγυώμαι ότι θα υπάρχει μια Βαρσοβία με κάποιο έδαφος γύρω. Τώρα, αν αυτό θα είναι μισό από αυτό που είναι τώρα, δεν με ενδιαφέρει. Δηλαδή, τους δίνουμε την εντύπωση που έδινε ο Χίτλερ, μάλλον που έδινε η Αγγλία στον Χίτλερ. Αυτό τους δίνουμε. Μάλιστα. Δεν θα πω, λοιπόν, ότι είναι... Δεν είναι προδότες. Είναι άνθρωποι πολιτισμένοι, να το πω έτσι, που έχουμε δίπλα μας έναν ο οποίος αποδεικνύει ότι το όνομά του είναι από εκεί που βρίσκεται. Μάλλον δεν θέλω να χαρακτηρίσω. Προφανώς εννοεί ότι έχει αυτό το νομαδικό παρελθόν της επιδρομής, της Γαζά που λέμε, του Γαζί, έτσι, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Διότι αυτό βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Ό,τι κάνανε οι Σελτζούκοι και οι Οθωμανοί μετάλογα, το κάνουν οι Τούρκοι με τα πλοία και, ναι. Και την αεροπορία. Για να έρθουμε λίγο στο σήμερα. Πιστεύετε ότι οι διερευνητικές αυτή τη φορά έχουν ένα υπόστρωμα να προχωρήσουν ή πάμε πάλι για αποτυχία? Όχι. Για πιστεύω αποτυχία. Ακριβώς επειδή δεν θα μπορέσουν αυτά που ζητάνε οι Τούρκοι να τα συζητήσουμε. Ναι. Επειδή δεν θα μπορέσουμε. Πρώτον, θα προσπαθήσει η Τουρκία να δείξει ότι είναι η Ελλάδα αυτή που φταίει. Διαπραγματεύεται. Ναι, ναι, και φταίει. Ναι. Και θα δώσει, λοιπόν, άλοθη σε αυτούς που θέλουν να δεχτούν αυτό το άλοθη, προσέξτε, για να μας κατηγορήσουν και να μας πιέσουν. Και κατά δεύτερον, μετά θα καταλάβουν ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να δημιουργήσουν κάτι έτσι ώστε de facto να αλλάξει η κατάσταση και να εκφοβιστεί ο ελληνικός λαός και το πολιτικό σύστημα της Ελλάδος. Έτσι πιστεύουν. Ναι. Δεν θα τα καταφέρουν, αλλά έτσι πιστεύουν. Για να κάνουμε βήματα υποχώρησης, να κάνουμε κάποια βήματα υποχώρησης. Ακριβώς. Ο κατευνασμός, κοιτάξτε να δείτε, ο κατευνασμός ιστορικός, επιστημονικός και με κάθε τρόπο ο οποίος που μαζεύει σε εμπειρικά δεδομένα από την ιστορία της ζωής στην ανθρωπότητα και σε αυτόν τον πλανήτη, οδηγεί σε δύο, είναι δύο κατευθύνσεις του κατευνασμού. Ή θα οδηγήσει τον λαό ο οποίος κατευνάζει σε πολεμική αντιπαράθεση με τον επιτιθέμενο ή θα του κόψεις κομμάτι χωρίς να αντιδράσει. Μάλιστα. Δεν υπάρχει ενδιάμεση λύση. Θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Φίλη, το εξής και θέλω μία σύντομη απάντηση, αν έχετε την καλοσύνη. Τις εξελίξεις στην Κύπρο, πώς τις βλέπετε? Πάμε για οριστική διχοτόμηση. Ευχαριστώ, Βασίλη. Πάμε για οριστική διχοτόμηση, δύο κράτη που θέλουν οι Τούρκοι, υπάρχει κάτι άλλο? Ακούω ότι περνάει πολύ δύσκολα 24 ώρες. Ο νεοεκλογής ψευτοηγέτης στο ψευτοκράτος. Πείτε μας τη γνώμη σας. Κοιτάξτε, δείτε, είναι ξεκάθαρο ότι πάμε για πενταμερή. Ανακοινώθηκε, αν δεν κάνω λάθος, ότι και μέσα στο Φεβρουάριο θα γίνει πενταμερής, ανεπίσημη πενταμερής. Ανεπίσημη πενταμερής. Ναι. Η ανεπίσημη πενταμερής, λοιπόν, θα προσπαθήσει να φτιάξει ένα έκτρωμα. Ποιοι θα πάρουν μέρος αυτό? Οι πενταμερείς είναι πάντα εμείς, η Κυπριακή Δημοκρατία, με τον κύριο προφανώς, με τον πρόεδρό της, η τουρκοκυπριακή κοινότητα, η Ελλάδα, η Τουρκία υπό την αιγίδα του ΟΗΕ. Μάλιστα. Όπως καταλαβαίνετε. Ναι, ναι. Λοιπόν, προφανώς θα έρθουν και οι Άγγλοι μετά ως, καταλαβαίνετε, ως εγγύητρια δύναμη.
Λοιπόν, θα πάμε σε μια τέτοια συζήτηση με έναν πρόεδρο, εν πάση περιπτώσει, της τουρκοκυπριακής κοινότητας, ο οποίος έχει δηλώσει ναι. ότι πάμε σε λύση δύο κρατών. Και επίσης πάμε σε μια κατάσταση στην οποία οι Τούρκοι, γιατί δεν συζητάμε με τον κύριο Τατάρ, συζητάμε με τον κύριο Ερντογάν. Απλά είναι και αυτό στον τρόπο του κατευνασμού μας. Mm-hmm. Βολεύει και τις πολιτικές ηγεσίες στη Λευκοσία και την Αθήνα να υποκρίνονται ότι συζητάνε με τον κύριο Τατάρ. Ναι. Οι Τούρκοι όμως το βλέπουν ως κοινό το έδαφος από τη Θράκη μέχρι την Κύπρο. Mm-hmm. Εκλαμβάνουν τη στρατηγική της εναντίον του ελληνισμού ως μια ολοκληρωμένη στρατηγική, την οποία εμείς υποκρινόμεθα ότι είμαστε δύο ξεχωριστά καράτη και δεν έχει να κάνει τίποτα το ένας με τον άλλον. Σαν να μην φωνάζαμε άνθρωποι που λέγαμε μην τους αφήνετε στην Κύπρο, γιατί αυτό που θα γίνει στην Κύπρο θα έρθει στην Ελλάδα. Μάλιστα. Και πραγματικά αυτό έγινε. Ναι. Λοιπόν, θα πάμε λοιπόν υπό πολύ άσχημες συνθήκες. Υπό πολύ άσχημες συνθήκες. Και με αβέβαιο το μέλλον. Αβέβαιο το αμέλλον. Θέλω να σας ρωτήσω ένα τελευταίο ερώτημα θα σας κάνω. Ναι. Δυστυχώς θα ήθελα πολύ ακόμα να μιλάμε, αλλά δεν έχω χρόνο. Τι βλέπετε με τον νέο πρόεδρο των ΗΠΑ? Η 20η Ιανουαρίου είναι μεθαύριο. Έφτασε. Πώς βλέπετε να εξελίσσονται οι αμερικανικές και τουρκικές σχέσεις με τον Biden? Αρχικώς θα σας έλεγα πρώτα να προσέξουμε πάρα πολύ τι θα γίνουν τις επόμενες μέρες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι. Δεύτερον, θα mm-hmm. σας έλεγα, εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες μπουν σε ένα επίπεδο εσωστρέφειας, έβλεπα το Fox, γιατί το παρακολουθώ και εγώ όπως μπορώ και ναι, με δικές μου πηγές στην Αμερική. Την Αμερικάνικη τηλεόραση, αλλά... λέτε το Fox, ε? Ναι. Και το Fox της Αμερικάνικης τηλεόρασης βγήκε τώρα, δηλαδή που το μισή ώρα πριν, ότι το FBI έχει ένα έγγραφο, ναι, στο οποίο λέει αναμένουν και στις 50 πρωτεύουσες ένοπλες διαμαρτυρίες. Οπαδών του Τραμπ. Λοιπόν, ο ένοπλες διαμαρτυρίες. Τώρα, αν θα είναι οι του Τραμπ ή θα είναι οι υπόλοιποι απέναντι, ξέρετε, όταν έχει 100 εκατομμύρια όπλα να κυκλοφορούν. Σωστό. Καταλαβαίνετε. Σωστό. Λοιπόν, θα έλεγα, ναι, πριν κοιτάξουμε μόνο την Ελλάδα μας με τον κύριο Biden, να δούμε τι θα συμβεί εάν υπάρξει αυτή η εσωστρέφεια συνεχιστή στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εμένα η εκτίμησή μου είναι, αν θέλετε, ότι θα συνεχιστεί. Δεν είναι, έχει τελειώσει όλη αυτή η υπόθεση. Ναι, ναι. Ενώ αυτή η αντιπαλότητα, έτσι. Mm-hmm. Λοιπόν, σκεφτείτε τι πρόκειται να συμβεί στα χρηματιστήρια. Και mm-hmm. επειδή τα χρηματιστήρια αυτή τη στιγμή είναι ευαίσθητη ούτως ή αλλιώς η κατάσταση λόγω του κορονοϊού, mm-hmm. γενικά θα πρέπει να ετοιμαζόμαστε και ως χώρα για δύσκολες καταστάσεις. Από εκεί και ύστερα, λοιπόν, ας πούμε ότι τελειώνει αυτή η υπόθεση. Αυτό το οποίο θα συμβεί με την Τουρκία είναι ότι θα πρέπει να είμαστε εξόχως προσεκτικοί το επόμενο χρονικό διάστημα, διότι εάν υπάρξει και αυτή η τριβή στις Ηνωμένες Πολιτείες, καταλαβαίνετε ότι θα βρεθούμε σε καταστάσεις τύπου 1974, όταν ήμασταν στη μεταφορά της μίας διοίκησης στην άλλη, έτσι, mm-hmm. δηλαδή μιλάμε από Νίξον σε Κάρτερ εκείνη την εποχή, mm-hmm. λοιπόν, μπορεί να αντιμετωπίσει και να το θεωρήσει ως παράθυρο ευκαιρίας. Δυστυχώς, έτσι όπως είναι η κατάσταση, το παράθυρο αυτό ευκαιρίας μπορεί να είναι πέραν της 20ης Γενάρη. Αυτό προσπαθώ να πω. Ναι, είναι. Ναι, ναι. Δηλαδή, έτσι όπως το βλέπω, η αίσθηση είναι, έτσι δεν είναι. Είναι λίγο πολύπλοκο το θέμα και μπορεί να έχουμε συνέχεια στην όλη υπόθεση. Κύριε Φίλη. Αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι η Τουρκία θα αντιμετωπίσει τεράστια ζητήματα το αμέσως επόμενο διάστημα, διότι θα έχουμε ήδη την δικαστική κίνηση κατά του περιβάλλοντος του κυρίου Ερντογάν μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και μετά βέβαια βλέπετε ότι και η προηγούμενη κυβέρνηση και η επόμενη διοίκηση των Ηνωμένων Πολιτείων ακολουθούν ένα συγκεκριμένο μοτίβο, το οποίο έχει να κάνει με κυρώσεις απέναντι σε αυτή τη χώρα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Σας εύχομαι. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή δύναμη και καλή χρονιά με υγεία. Επίσης, μακάρι να έχουμε μια καλή χρονιά. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, 2 λεπτά διαφημίσεις και επιστρέφουμε.